συμπατριώτες, σας καλωσορίζουμε στην πρωτοχρονιάτικη πίτα, την καθιερωμένη πρωτοχρονιάτικη πίτα. Είναι και μια ευκαιρία να θυμόμαστε τις ρίζες μας. Σήμερα, εκτός από τη τιμή που έχουμε να είναι κοντά μας ο Συμβατριώτατος Μητροπολίτης Φλωρίνης Πρεσπών και Εορδέας, ο κύριος Κύριος Ειρηναίος, είναι κοντά μας και ο Δήμαρχος της Φλόρινας, συμπατριώτης μας, ο διοικητής της πυροσβεστικής. Περιμένουμε να έρθει ο βουλευτής Φλόρινας, ο κύριος Παπασωτηρίου, μας ενημέρωσε ότι θα καθυστερήσει λίγο και έχει στείλει χαιρετισμό και η βουλευτής Φλόρινας, η κυρία Πέρκα. Έχουμε επίσης την τιμή να έχουμε κοντά μας και τον πρόξενο της Ελλάδας του Μοναστήρι, τον κύριο Αλέξανδρο Βιδούρη, όπως επίσης και συμπατριώτες μας από το Μοναστήρι και ιδιαίτερα από το Σύλλογο Πελαγωνία. Είναι κοντά μας ο πρόεδρος, ο κύριος Ευγένιος Χρυσιεύκη, όπως επίσης είναι κοντά μας και ο κύριος Τόδωρος Σαλαμάνης, ο Κρίστιαν Βελιάνοφ, η Μαργαρίτα και ο Μίλε Ρόμπε και ο Γκόρκης και ο Ισίδωρος Μπαλογιάννης. Τους ευχαριστούμε πολύ για τη τιμή που κάνανε να έρθουν από το Μοναστήρι. Βέβαια είναι κοντινή η απόσταση και είναι περίπου ίδια τα εδάφια. Αισθανόμαστε στο σπίτι μας να έρθουν και να κόψουμε μαζί την πρωτοχρονιάτικη πίτα. Όπως κάθε χρόνο, θα είναι σύντομη και πριν να ευλογήσει την πίτα μας ο Σεβασμιότατος, θα παρακαλέσω τον γραμματέα του Συλλόγου να κάνει την καθιερωμένη πλέον ανακοίνωση των δωρεών που έχουν γίνει προς το σύνδεσμό μας. Ο πρόεδρος διαβάζει χωρίς γυαλιά, ο γραμματέας διαβάζει με γυαλιά. Λοιπόν, καλημέρα καταρχήν να ευχηθώ, καλή χρονιά. Να ξεκινήσω το Σεβασμιότατο να το καλωσορίσω, τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Πρόξενο, την κυρία Πρόεδρο της Κοινότητας, τον κύριο Διοικητή της Πυροσβεστικής, την κυρία Διευθύντρια της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, τους πρεσβύτερους, τα πρεσβύτερα μέλη του συνδέσμου μας, τους εκπροσώπους του Λυκείου Λιμνίδων, την κυρία Φαρμακιώτη και την κυρία Στάιρου. Επειδή πρέπει να επιδεικνύουμε τον απόλυτο σεβασμό στα γυρατιά, πρέπει να πω καλή χρονιά και ό,τι καλύτερο στο σύνδεσμο και σε όλους σας, από την κυρία Τασία, την αγαπημένη μου δασκάλα Χατζη Στεφάνου, του Κώστα Γραφτόπουλου, τη μητέρα. Επίσης, πριν προχωρήσω στην ανάγνωση των συμπατριωτών μας που δώσανε, που χάρη σε αυτούς μάλλον ο Σύλλογος λειτουργεί, να διαβάσω λίγο την επιστολή της κυρίας Πέρκα. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, αξιότιμη κύριε Γενική Γραμματέα, αξιότιμες και αξιότιμοι επίσημοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συμπολίτες, συμπολίτησες, έλαβα την πρόσκλησή σας για την τιμή της πρωτομονιάς της πίτας του Συλλόγου σας. Δυστυχώς, οι αυξημένες υποχρεώσεις που απορρέουν από τη θέση της Γραμματείας της Νέας Αριστεράς, που σήμερα συνεδριάζει για την οργανωτική δομή της, αλλά και η ανάγκη παρουσίας μου στην Αθήνα για την επεξεργασία κρίσιμων νομοσχεδίων που αφορούν στην περιοχή μας, δεν μου επέτρεψαν να παρευρίσκομαι στην όμορφη εκδήλωσή σας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και την τιμή που μου κάνετε. Η πολιτική δράση του Συλλόγου σας και το πολιτιστικό έργο που παράγεται είναι άξιο συγχαρητηρίων. Εύχομαι σε όλες και όλους καλή χρονιά με υγεία, ειρήνη και αλληλεγγύη. Με τιμή, η βουλευτής Φλόρινας, γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Αριστεράς, Θεοπίστη Πέτη Πέρκα. Καθυστερήσω πολύ, αλλά νομίζω πως οφείλουμε να αναγνώσουμε τις συνδρομές και μάλιστα για ποιο λόγο που δοθεί, γιατί περισσότερες είναι σε μνήμη και είναι καλό να ακουστεί. Λοιπόν, για το 2023 μιλάμε πάντα.
να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δημήτρη Παυλίδη για την προσφορά του στη μνήμη της αδέρφης του Μπέτης Μπαζοπούλου και του συζύγου της Δημητρίου Κυρκανίδη. Τον κύριο Ευάγγελος Βάρνα στη μνήμη των γονέων του. Τον κύριο Αλέξανδρο Αλεξίου για τη δωρεά προς το σύνδεσμό μας. Την κυρία Σαποντζή Ειρήνη επίσης για τη δωρεά στο σύνδεσμό μας. Τον κύριο Γουναρά Χαράλαμπο για τη δωρεά στο σύνδεσμό μας. Την κυρία Καρακατζάνη Ζηνοβία Ζήνα για τη δωρεά στο σύνδεσμό μας. Τον κύριο Πιλίδη Αναστάσιο για τη δωρεά στο σύνδεσμό μας. Την οικογένεια του κυρίου Μπεδέλη Πέτρου στη μνήμη του Νικολάου και της Αντιγόνης Μπεδέλη, του Σοκράτη Κωνσταντινίδη και του Νικολάου και Πανδώρας Γεωργίου Θεόφιλου Χρυσικού. Τον κύριο Γιώργο Γουσόπουλο στη μνήμη της συζύγου του Μαρίας Γουσοπούλου, την κυρία Καρακατζάνη Ουρανία στη μνήμη του πατέρα της Πέτρου Καρακατζάνη, τον κύριο Μαλαγανία Νικόλαο για τη δωρεά στο σύνδεσμό μας, τον κύριο Τσουρίλα Πέτρο στη μνήμη των γονέων του Νικολάου και Αλίκης, την κυρία Πετρούλα Κέσου στη μνήμη του πατέρα της Ευάγγελου, τον κύριο Κομπατσάρη Λάζαρο στη μνήμη του αδελφού του Θεόδωρου, τον κύριο Χρυσικό Δημήτριο Τάκο στη μνήμη της αδελφής του Αντιγόνης και του γαμπρού του Νικόλαου Μπεδέλη, κυρία Κουτσοπούλου Θάλια για τη δωρεά της στο σύνδεσμο, την κυρία Μούσιου Μέρη στη μνήμη του μαέστρου, του αγαπημένου μας μαέστρου Δημοσθένη Μούσιου και των γονέων του Όλγα και Παντελή, την κυρία Ιβόνη Μπάρα Κωνσταντάκου στη μνήμη του πατέρα της Ευάγγελου Μπάρα και της μητρός, δεν έχω γράψει το όνομα, συγγνώμη Ιβόνη, την κυρία Δάφνη Λιάκου για τη δωρεά στο σύνδεσμό μας, την κυρία Νίτσα Μπέλκα στη μνήμη των γονέων της Λάζαρου και Φανής, η κυρία Τίνα Καράντζα για τη δωρεά της στο σύνδεσμο, η κυρία Χατζηστεφάνου Αναστασία δωρεά στο σύνδεσμο, τον κύριο Μεράκη Εμμανουήλ στη μνήμη και υπέρ να πάψει τη ψυχή του παππού του Σαββίνου Εμμανουήλ, την κυρία Λέτη Λούκαρη Κωνσταντινίδου στη μνήμη της Φλόρας και Περικλέως Ρόμπη, Ειρήνης Ρόμπι Λούκαρη, Όλγας Ρόμπι Δημοπούλου, Εφροσύνης και Πέτρου Τσάλι Ρόμπι, όλοι εκ μοναστηριού καταγόμενοι. Και τελειώνω. Την οικογένεια Μεκάση, στη μνήμη του Δημήτριου Μεκάση, τον κύριο Θεοδόρου Θωμά και τη δωρεά στο σύνδεσμό του, τον κύριο Κοτσόπουλο Σοφοκλή στη μνήμη του θείου του Γιώργου Τσάπανου, τον κύριο Κοτσόπουλο Ιωάννη στη μνήμη του θείου του Γιώργου Τσάπανου, την κυρία Χατζηστεφάνου Ραπτοπούλου Αναστασία στη μνήμη της Αλίκης Τσουρίλα, τον κύριο Αλέξανδρο Αλεξίου στη μνήμη της συζύγου του Μαριάνθης, την οικογένεια του Πέτρου Σαποντζή με τη συμπλήρωση του έτους από το θάνατο του Πέτρου Σαποντζή. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι αξίζει το πόσο να ακουστούν τα ονόματα τόσο των ανθρώπων που χάρη σε αυτούς ο σύνδεσμό μας λειτουργεί εύρυθμα και οικονομικά ανεξάρτητα, αλλά και να τιμήσουμε τη μνήμη των ανθρώπων οι οποίοι επιθυμούσαν οι δωρητές. Καλώς ήρθατε κύριε Βουλευτή, εφικτήρους βουλευτής Φλόρινας. Τελείωσα εγώ, πείτε μου, πρόεδρε. Πάλι κούρασα. Καλώς ορίσουμε και τον Βουλευτή Πλούρη από το Ζωοφυσιάς. Ο Σταύρο του Παπασωτηρίου. Πριν παρακαλέσω τον Σεβασμιότατο να ευλογήσει και να κόψει τη ζέλα μας, να πω ότι ο τυχερός της σημερινής Βασιλόπιτας έχει μια εικόνα από τα καταστήματα Καράτζα.
Έχει επίσης την καθιερωμένη επίσκεψη, στον ορθοπαιδικό συμπατηρό της μας, τον αστυπλιώτη, τον Θόδωρο τον Σβάνα, και, και επίσης προσφορά δύο βιβλία από τον κύριο Ρίζο, τον πρώην πρόεδρο του Ερυθρού Σταυρού, γνωστό καθηγητή και φίλο των μονοστηριωτών. Τον ευχαριστούμε πολύ γιατί πάντα δίνει το παρόν σε όσους μας τις εκδηλώσει. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυχαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, που γαργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρησιν, αγαπητός αιών ονομάζουσα, και το πνεύμα εν είδη περιστέρας, ευεβαίου του λόγου το ασφάλες, ο επιφάνης Χριστέ ο Θεός και των κόσμων φώτισας δόξαση. Εις πάσαν την υγιήν εξήλθεν ο θόγκος σου ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεό πρεπώς εδογμάτισας την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κοσμίσας, βασίλειον ιεράτευμα, πατερόσιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσας Θεήμι το Μέγα Ελέος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' ο Μέγα Ελέος, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ειρηναίου. Κύριε ελέησον, έτι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, ότι του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν η αυτό της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη ιδία εξουσία θέμενος και την ζωήν ημών ισχύρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσίμω ημέρα ταύτη επί τη εισόδο ημών, εις τον αίων εν εαυτόν της Χριστότητός σου και ευλόγησον την πίταν ταύτην, την προσφερωμένην, εις δόξα σύν και τιμήν του εν Αγίης Πατρός Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας εις Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεμψον εφημάς τούστε τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεά σου, ότι επί σύ ελπήκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον των σύλλογων των μοναστηριωτών Φλόρινας, των πρόεδρων, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και πάντα τα μέλη του Συλλόγου, τα εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθή στην ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαδήματα ημών προς εργασίαν των θείων σου εντολών, ότι ουκ επάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας και πάντων των Αγίων σου. Αμήν. Δόξαση ο Θεός η ελπίσιμον δόξαση, ο εν Ιορδάνη υπό Ιωάννου Βαπτιστήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν και αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίας των ημίων επορανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου ενδόξου Προφήτου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, του Αγίου ενδόξου Νεομάρτυρος Αγαθαγγέλου του Εκφλωρίνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών,
Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Να είστε όλοι καλά. Ο Χριστός να ευλογεί το νέο έτος. Κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόξενε, κύριε Διοικητά της Πυροσβεστικής, κυρία Πρόεδρε της Τοπικής Κοινότητας, κύριοι Πρεσβύτεροι, όπως είπε ο Γραμματέας, της πόλεως και του πολιτισμού που εκπηγάζει από το μοναστήρι, κύριε Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη, είμαι και εγώ χαρούμενος που βρίσκομαι μαζί σας και ευλογώ, αλλά κυρίως συναναστρέφομαι με όλους σας, άνθρωποι όλων των ηλικιών που κατάγονται από το μοναστήρι. Όσο μιλούσατε, σκέφτηκα ότι το μοναστήρι, όχι ως πόλη, αλλά ως έννοια, σημαίνει κοινόβιο, σημαίνει κοινή ζωή, σημαίνει κοινή στόχη, κοινές προσπάθειες, κοινή τρόπη που αναπτύσσεται ο πολιτισμός και μεταλαμπαδεύεται, όπως εσείς ήρθατε εδώ, χωρίς ποτέ να κρίνουμε τους λόγους, αλλά να κρατούμε τις αξίες των προγόνων μας, τα ιδανικά τους, τον πολιτισμό τους και ό,τι άλλο εκπηγάζει από την σπουδαία και μοναδική παγκόσμια πηγή που λέγεται Ελληνοορθόδοξος Πολιτισμός. Μοναστήρι επιπλέον σημαίνει απλότητα, ταπείνωση και πίστη. Εύχομαι λοιπόν, παραφράζοντας την έννοια και τη λέξη του μοναστηριού ως τόπο ασκήσεως ανθρώπων και καλλιέργειας πνευματικής, εύχομαι έτσι να είναι και το μοναστήρι, η πόλη του μοναστηριού για όλους μας που μετοικήσαμε πλέον και ήρθαμε εδώ, μη μπορώντας όμως να ξεχάσουμε τους προγόνους, τις αιστείες και όλον τον κόσμο που έζησε εκεί, που υπάρχει εκεί, διότι ο άνθρωπος δεν χάνονται, φαντάζομαι θα υπάρχουν κημητήρια, οστά, υπάρχει η παρουσία της Ελλάδος μέσω του προξενείου και ευχόμενοι όλοι πρόοδος στο Σύλλογο, στον Πρόεδρο, στα μέλη και επιπλέον πιστεύοντας και καλλιεργώντας με όλους τους γείτονες την πρόοδο και την ειρήνη και την ανάπτυξη σχέσεων αδελφικών και φιλικών. Υπήρχε ένα δόγμα στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία σε ό,τι αφορά, όπως λένε σήμερα, τις διακρατικές σχέσεις. Έλεγαν οι Βυζαντινοί ότι σύνορα που τα περνά εμπόριο και πολιτισμός δεν τα περνάνε στρατεύματα. Ευχόμαστε λοιπόν η περιοχή μας να έχει ομόνοια, να έχει ειρήνη και να έχει υγεία. Ο Χριστός να σας ευλογεί όλους και εύχομαι κάθε επίτευξη στους στόχους και στα όνειρα του Συλλόγου και σε όλα τα μέλη, υγεία και ευλογία σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότητε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που κάνατε να ευλογήσετε την πίτα μας. Θέλω να σας πω ότι ο Σύλλογος έχει συμπληρώσει 110 χρόνια συνεχούς, αδιάλειπτης δράσης. Ιδρύθηκε το 1913 από Έλληνες οι οποίοι μετά τη διαμόρφωση των συνόρων αναζήτησαν μια καινούργια αιστεία στις περιοχές οι οποίες πλέον ήταν στην Ελλάδα. Είχαν όμως πάντα τη σκέψη ότι θα επιστρέψουν και γι' αυτό ο Σύλλογός μας έχει την ονομασία «Η Ελπής». Ο δε αντίστοιχος Σύλλογος στη Θεσσαλονίκη και μεταφέρω και τις ευχές και τους χαιρετισμούς της Προέδρου της Καλυψό, της Τσαπάνου Τρυφωνάκη, έχει την ονομασία «Η Καρτερία». Καρτερούσαν όλοι και ήλπιζαν ότι θα επιστρέψουν. Γι' αυτό και πάρα πολλές οικογένειες, οι περισσότερες για να μην πω όλες, δεν βάφτισαν τα παιδιά, περιμένοντας να τα βαφτίσουν στον Άγιο Δημήτρη.
Βέβαια, οι συνθήκες δεν επέτρεψαν να εκπληρωθούν οι ελπίδες και η καρτερία τους. Έχουμε καλές σχέσεις, έχουμε συγγενείς από την άλλη πλευρά των συνόρων. Έχουμε και θέλουμε να έχουμε καλές σχέσεις και ελπίζουμε σε μία αρμονική συνύπαρξη και μία πρόοδο και στους δύο τους λαούς, στα δύο κράτη. Σας ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά για την εδώ παρουσία σας και την ευλογία στη φύτα μας. Θα σας επισκεφτούμε και σαν σύλλογος, απλώς αφήνουμε λίγο να περάσει ο χρόνος για να μην έχετε κι εσείς τόσο βαρύ πρόγραμμα. Και μια εκδήλωση την οποία κάνουμε, γιατί οι μοναστηριώτες πάντα τιμούσαν ιδιαίτερα την Κυριακή της Ορθοδοξίας, είναι εκείνη την ημέρα, εκτός το ότι κάνουμε μία αρτοκλασία στην Αγία Παρασκευή, που είναι η εκκλησία κοντά στο συνοικισμό των μοναστηριωτών και είναι και συνδεδεμένοι οι μοναστηριώτες με την Αγία Παρασκευή, όπου και προσκυνούμε την εικόνα της Παναγίας της Πελαγονίτισσας, διοργανώνουμε μετά και μία ομιλία σε σχέση με το μοναστήρι και με την ημέρα, τη σημαντική ημέρα της Κυριακής της Ορθοδοξίας. Θα είσαστε και τότε προσκεκλημένος, δεν ξέρω αν θα το επιτρέψουν οι υποχρεώσεις σας. Εύχομαι και σε εσάς, καλώς ήρθατε στη Φλόρινα και τι πολλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.